Γεια σας σε όλους. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το καζίνο Dragonia, γιατί πραγματικά πολλοί από εσάς με ρωτάτε αν αξίζει, αν είναι αξιόπιστο ή αν είναι απάτη. Έτσι, ήθελα να πάρω το χρόνο να το δοκιμάσω σοβαρά και πριν μπούμε στις λεπτομέρειες, φίλοι μου, το λέω τώρα για να το ξεκαθαρίσουμε από την αρχή. Αν θέλετε να το δοκιμάσετε κι εσείς, υπάρχει ο σύνδεσμος στην περιγραφή και αν χρησιμοποιήσετε αυτόν τον σύνδεσμο, η κατάθεσή σας διπλασιάζεται και έχετε 200 δωρεάν περιστροφές. Και για τους πρώτους 20 έχετε μέχρι και 500 ευρώ δώρο. Λοιπόν, όπως σας έλεγα, αυτό που έκανα εγώ είναι απλό. Δοκίμασα το καζίνο Dragonia ο ίδιος και όχι στα γρήγορα. Δημιούργησα έναν λογαριασμό, έκανα μια κατάθεση, πήρα τον χρόνο μου να δω την διεπαφή, να ξεκινήσω διάφορα παιχνίδια και κυρίως ήθελα να δω πώς είναι όταν θέλεις να κάνεις ανάληψη των χρημάτων σου, γιατί το να παίζεις είναι καλό, αλλά αν μετά δυσκολεύεσαι να πάρεις τα κέρδη σου, τότε δεν έχει νόημα. Και σε αυτό το θέμα ειλικρινά δεν έχω τίποτα να αναφέρω. Και για να το πάω ένα βήμα παραπέρα, ζήτησα επίσης από κοντινά μου άτομα να δοκιμάσουν. Παιδιά, σας το λέω, ήταν σημαντικό για μένα να δω αν όλα λειτουργούν το ίδιο για όλους και όχι μόνο για τον δικό μου λογαριασμό. Λοιπόν, το αποτέλεσμα, αυτό που προέκυψε για τους δικούς μου ανθρώπους και για μένα, είναι ότι οι καταθέσεις είναι εντάξει, τα παιχνίδια λειτουργούν καλά, οι αναλήψεις επίσης και η εμπειρία ήταν η ίδια για όλους, χωρίς κανένα πρόβλημα. Οπότε συνολικά το αποτέλεσμα του τεστ είναι πολύ θετικό. Το καζίνο Dragonia λειτουργεί όπως θα περίμενε κανείς από ένα σοβαρό καζίνο. Λοιπόν, ξεκάθαρα φίλοι μου, σας το λέω, δεν πρόκειται για απάτη. Παρεμπιπτόντως δοκιμάσαμε επίσης αρκετά σημαντικά κριτήρια όπως τα φρουτάκια. Και όσον αφορά τα φρουτάκια, υπάρχει πραγματικά μεγάλη ποικιλία. Έχεις γρήγορα παιχνίδια, άλλα που είναι πιο χαλαρά και κυρίως δεν χάνεις χρόνο με ατελείωτα φορτώματα ή σφάλματα. Ξεκινάς το παιχνίδι, φορτώνει και μπορείς να παίξεις κανονικά. Τα live παιχνίδια το ίδιο. Τα τραπέζια είναι καλά στημένα, όλα είναι ξεκάθαρα στην οθόνη και πραγματικά νιώθεις ότι βρίσκεσαι σε ένα αληθινό τραπέζι. Οπότε ήταν πραγματικά υπέροχο. Εκτός από αυτά υπάρχουν και δημοφιλή παιχνίδια όπως το Chicken Road 2. Εγώ λοιπόν αυτό είναι το παιχνίδι που παίζω και λοιπόν αν έχετε τις μικρές σας συνήθειες θα βρείτε εύκολα το δρόμο σας. Και όσον αφορά τα μέσα πληρωμής, ειλικρινά δεν έχω τίποτα να δηλώσω και εκεί. Υπάρχουν πολλές επιλογές διαθέσιμες. Οι καταθέσεις είναι απλές και κυρίως οι αναλήψεις λειτουργούν πραγματικά καλά για όλους. Λοιπόν, φίλοι μου, για να συνοψίσω, σας το λέω, το καζίνο Dragonia είναι αξιόπιστο. Έχει δοκιμαστεί και εγκριθεί από εμένα και τους κοντινούς μου ανθρώπους. Οπότε, αν θέλετε να το δοκιμάσετε μόνοι σας, σας βάζω το σύνδεσμο στην περιγραφή και μην ξεχνάτε ότι η κατάθεσή σας διπλασιάζεται. Έχετε 200 δωρεάν spins και μέχρι 500 ευρώ προσφορά για τους 20 πρώτους. Λοιπόν, αφιερώστε χρόνο να το δοκιμάσετε και σχηματίστε τη δική σας άποψη. Λοιπόν, τα λέμε σύντομα.